Κακό. Παναγία. Όχι. Κάναμε το μπάλα. Άμα κάνω απλώς δεν θα λέτε εδώ, μα ξέρει μάλλον. Θα το μάθω. Δεν ξεχαράεις, δεν ξεχαράεις. Σου πάω, ξεχαράεις. Θα πέσω κάθε Σάββατο μπάλα. Τι λες ρε μαλάκα, βάλε με τι λες μαλάκα είναι λίγο. Έλα θα δυναμώσει και τρίχα ρε. Τέλεια. Είχε λίγο μπροστά ρε. Αστέρα. Κάνουμε και ένα κοντινό. Κάστε και το τέλος θα λίγα και λέγα. Κάνε μια δήλωση. Ρε εσύ δεν κάνε καμιά δήλωση. Είναι γαμάτος, δεν ξέρω να πέσω μπάλα. Ξανακάτω έτσι ρε. Όποτε θέλεις να πακούς να πέσουμε μπάλα. Πάλι καλά, εντάξει. Πάλι καλά μαλάκα, εντάξει που είναι... Σκέφτεσαι ρε έτσι μαλάκα. Θα μου σαμπόγος έτσι. Σαμπόγος θα μου να κάνεις όλα μαλάκα. Αντώνη, έρχεται. Δεν τα Γεια είναι ευγενικός. Αυτό είναι κάτι. Γεια σου, φίλε μου. Με γεια σου φίλε. Είσαι ωραίος. Γεια σου.